Έχετε μυθομαχίες και είναι γεμάτο περιπέτεια και δράση. Με τις μυθομαχίες θα ταξιδέψετε στο συναρπαστικό κόσμο της ελληνικής μυθολογίας. Αυθεντική ελληνική μυθολογία. Μοναδικές συλλεκτικές κάρτες. Μυθομαχίες. Αποκτήστε σήμερα κιόλας την πρώτη συλλογή σε φακελάκια των 6 καρτών προτού εξαντληθεί. Για αγόρια και κορίτσια. Διαβασμένο παιχνίδι. Κατανίκητη μυθομάχη. Μυθομαχίες. Κυκλοφορεί σε φακελάκια 6 καρτών. Θα μάθετε τα πάντα για τους αγαπημένους σας ήρωες και τις εκπληκτικές δυνάμεις τους. Ελάτε τώρα στην ομάδα των μυθομάχων και αποδείξτε τις ικανότητές σας στη μάχη εναντίον γιγάντων, τιτάνων, ολύμπιων θεών και άλλων παράξενων πλασμάτων από την ελληνική μυθολογία. Μυθομαχίες. Το παιχνίδι είναι εύκολο και πολύ διασκεδαστικό. Το μόνο που θα χρειαστείτε είναι συλλεκτικές κάρτες μυθομαχίες, την επιφάνεια παιχνιδιού και τους φίλους σας με τις δικές τους κάρτες μυθομαχίες για να παίξετε μαζί τους. Για να σας κάνω το παιχνίδι ακόμα πιο συναρπαστικό, θα σας πω ότι κάθε κάρτα μυθομαχίες κυκλοφορεί σε 5 διαφορετικούς συνδυασμούς άμυνας και επίθεσης. Τι σημαίνει αυτό? Αν συγκεντρώσετε κάρτες με τις μεγαλύτερες δυνάμεις σε ζευγάρια άμυνας και επίθεσης, τότε θα είστε στο παιχνίδι ακατανίκητοι μυθομάχοι. Και δεν είναι μόνο αυτό, οι δυνάμεις των καρτών είναι μοναδικές και μυστικές. Κανείς δεν θα τις ξέρει, εκτός κι αν τους αφήσετε εσείς να τις δουν. Mythomachy.com. Για παραγγελίες, καλέστε στο τηλέφωνο 216 900 1800. 216 900 1800. Μυθομαχίες. Το μοναδικό αυθεντικό παιχνίδι μυθολογίας με συλλεκτικές κάρτες για αγόρια και κορίτσια. Αποκτήστε σήμερα κιόλας την πρώτη συλλογή σε φακελάκια των 6 καρτών προτού εξαντληθεί. Μυθομαχίες. Διαβασμένο παιχνίδι. Σούπερ προσφορά! Και τώρα αποκλειστική προσφορά για σας. Αγοράζοντας 10 φακελάκια μυθομαχίες, δώρο άλλα 5 φακελάκια. Δηλαδή 30 μοναδικές κάρτες μυθομαχίες, δώρο. Αποκτήστε τες τώρα τηλεφωνώντας στο 216 900 1800. Η προσφορά ισχύει για όλους που θα κάνουν την παραγγελία τους από τώρα και για 1 ώρα.